Hello guys, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Συγγνώμη, έχω λόξιγα. 30. Ναι, 30 λεπτά στον καναπέ. Γιο. Λοιπόν, δεν δείχνω το, ναι. Αυτό το καναπέ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε στο καναπέ, παιδιά, θα κάτσουμε 30 λεπτά. Σκάσε κολόξιγκα. Ρε φίλε, έχω λόξιγκα, οπότε θα κόβονται κάποιες λέξεις που θα λέω. Δεν έχω τίποτα, μόνο λόξιγκα έχω, τέλος πάντων. Αυτό τι σαν νοιάζει τώρα. Σε φάση εσείς όταν βλέπετε αυτό το βίντεο. Όταν λέω άσχετα. Αγκαλόγκα. Λοιπόν, θα κάτσουμε εδώ καναπέ. 30 λεπτάκια. Πιστεύω easy challenge. Δεν θα χρειαστούμε τίποτα. Δεν θα χρειαστούμε. Μόνο νερό. Γιαγιά, φέρε μου νερό. Είμαστε εδώ στο σπίτι της γιαγιάς και η γιαγιά μας ήταν η βοηθός για σήμερα. Γιαγιά, θέλω λίγο νερό, γιατί έχω λόξιγκα. Ρε φίλε. Λοιπόν. Και κάθε 5 λεπτά θα κάνουμε challenge. Λοιπόν, οπότε δεν έχουμε. What the fuck is that, boy? Λοιπόν, κάθε 5 λεπτά θα κάνουμε challenge. Σε φάση όταν έχουμε λόξιγκα. Challenge. Πάλι. Ρε γιαγιά, φέρε μου λίγο νερό. Ναι ρε φίλε. Εν τω μεταξύ δεν μπορώ να βγω και από εδώ. Ουι, πρώτη φάση τα μάτια μας. Sorry για όσους τρώνε. Λοιπόν, θα πω κάτι. Κάθε 5 λεπτά έχουμε challenge, χεστήκατε γιατί το είπα και από πριν. Δεν σας πρίζω, ok. Λοιπόν, τώρα δεν θα κάνουμε κάτι το ενδιαφέρον. Ρε φίλε, γιαγιά, νερό! Νερό! Ρε φίλε, δεν άκουσες. Καλά, τέλος πάντων. What the fuck. Εντάξει. Λοιπόν. Όχι, δεν έσκασα, κάνω βίντεο. Κάνω βίντεο. Ορίστε παρακαλώ, έφτασε! Επιτέλους ήρθε το νερό. Τα fuck μου. Τι φάση εδώ πέρα. Γιατί είμαι μαύρος. Λοιπόν, πίνω και ξεκινάμε. Ωραία. Το αφήνουμε εδώ δίπλα. Τα κάνω όλα σκατά. Ρε φίλε, με τα backgrounds να πούμε τα backgrounds μου μέσα. Γιατί είμαι μαύρος. Γιατί όταν κάνω έτσι φαίνομαι μαύρος. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα θα δείξουμε τι έχουμε στον καναπέ. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα πάνω στον καναπέ. Δηλαδή, σίγουρα θα μας χρησιμεύσουν. Λοιπόν, έχουμε ένα μαξιλάρι. Ναι, πολύ χρήσιμο. Και μια... Όπα ρε. Κάτσε ρε, μια κουβέρτα. Αυτά, όντως μπρο, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Ευτυχώς σε λίγο ξεκινάει το challenge, το πρώτο. Οπότε περιμένουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα τέτοιο τώρα. Background. Καταστέρφ.
Λοιπόν, περιμένουμε. 5 λεπτά πέρασαν, λοιπόν. Περιμένουμε. Λοιπόν, σηκωνόμαστε σε 3, 2, 1 για 10 δευτερόλεπτα. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Έρχομαι! Είναι γάμο. Ουι! 10 πέρασαν, στο τσακ, μπρο. Έφυγα και... Ρε φίλε. Έφυγα και 20 και 10. 5 και 10. Και γύρισα 5 και 19 στο τσακ. Λοιπόν, δεν πρόλαβα να φέρω γενικά πολλά πράγματα. Μισό. Και δεν πήρα και χρήσιμα, μόνο ένα χρήσιμο πήρα. Λοιπόν, πήρα παντόφλες. Θα κάνουμε τώρα τις παντόφλες μου τέτοια. Θα τις δείξουμε. Λοιπόν, αυτή η παντόφλα. Δέξικα την παντόφλα από πίσω. Οκ. Σαν καινούρια φαίνεται εντωμεταξύ. Και δεν είναι καινούρια. Όλοι το έχουμε φάει αυτό. Άγαμο. Ρε μα, τι... Ο τύπος... Ο μπρο βαράει τον εαυτό του για να ξυπνήσει. Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, έχουμε τις παντόφλες της. Ξέρετε πιάνεις της Ελληνίδας μάνας. Άιντε ρε κολόπεδο. Καλό, τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ από ό,τι βλέπετε παντόφλες, εντάξει, σιγά. Από πίσω και μια χαρά. Εδώ. Οκ, με κεραυνό εδώ στο πλάι. Δείξτε τον. Εδώ στο πλάι. Φαίνεται. Κεραυνό εδώ στο πλάι. Από μέσα, τέλειο φίλε. Έχει νεκροκεφάλες. Βγάζω κάτι εδώ. Έχει γούνα, νεκροκεφάλες με κεραύνους. Κοίτα εδώ πως είναι από μέσα. Το βλέπετε. Νεκροκεφάλες με κεραύνους έχει. Ελπίζω να το είδατε. Λοιπόν, αυτές πήρα αυτά. Τις παντόφλες μου τώρα στις έδειξα να. Και πήρα και το τάμπλετ του αδερφού μου. Λοιπόν, θα το κάνουμε expose. Δηλαδή, τι expose τώρα, δεν έχει και κάτι. Απλά θα το δείξουμε, λοιπόν. Αυτό κόλλητα. Οκ, 5χρονο είναι, μην μιλάτε. Λοιπόν, εδώ, οθόνη. Πασκάστο, ας μην το πω. Σπασμένο είναι. Λοιπόν, πάμε. Γιατί τα βλέπω εγώ αντί για σας. Λοιπόν, κανονικό YouTube. Όταν ανοίγετε το τάμπλετ του αδερφού μου, είναι πάντα στο YouTube. Κάτσε να το σβήσω μία τα βίντεο. Τα βίντεο, αυτά που είναι χάλια, αυτά που είναι βλακίες. Να το σβήσω λίγο έτσι την βλακίες. Λοιπόν, περιμένετε παιδιά. Πω ρε φίλε, το βίντεο με το Μέση το ξέχασα ρε. Είχα κάνει του Ρονάλντο, θυμάσαι, με διάφορες μπάλες. Θα κάνω και του Μέση. Το έχω ξεχάσει. Εντάξει, ας πούμε... Εντάξει, οκ. Τα fuck είναι όλα αυτά ρε μάνα. Εντάξει, αυτό. Εν τω μεταξύ και εγώ βλακίες ψάχνω. Δεν ξέρω μπρο κάτι. Ας πούμε τώρα. Δεν ξέρω το La Grande de Combinazione. Και το ψάχνω στο τέτοιο. Στο YouTube να δω τι είναι. Κοίτα εδώ φίλε πόσα έχει. Χάμε. Μπες εδώ ρε. Κοίτα εδώ μπρο. Τα χέρ. Ας μην ασχοληθούμε τώρα με αυτά.
Πέρασαν και τα επόμενα 5 λεπτά που έκανα βλακίες. Λοιπόν, 20 δευτερόλεπτα αυτή τη φορά. Περιμένω να πάει 10, 3, 2, 1, πάμε. Γεια! Πες μου τι έχασα. Πες μου τι έχασα. Όχι, εντάξει, δεν έχασα. Μια χαρά είμαι. Μια χαρά είμαι, δεν έχασα, παιδιά, ευτυχώς. Αν έχανα έτσι, μπρο. Αν χάσω έτσι, θα βάλω τιμωρία, να το ξέρετε. Λοιπόν, 10 και 15, όταν πάει 15, επόμενο challenge. Λοιπόν, έφερα μια μπάλα. Όχι, ναι, αυτή. Εν τω μεταξύ, μπρο, θα μου τέτοιο χρόνο. Μόνο να μπει... Πήγα να το πω, μπρο, μα την Παναγία. Πήγα να πω μην πέσει κάτω και έπεσε. Δεν μπορώ να τη θέξω. Όχι. Λοιπόν, θα την πιάσω αν ακουμπήσει το χέρι μου κάτω κατά λάθος, χάνω. Άσε! Όχι, τι λες ρε. Άσε! Γιαγιά, σταμάτα. Άσε! Όχι, δεν πρέπει. Λοιπόν, έφερα και άλμπουμ. Λοιπόν, θα δείξω το άλμπουμ μου. Ρε φίλε, δεν έχουμε και χώρο, έχω φέρει τόσα πράγματα. Λοιπόν, το τάμπλετ του αδερφού μου δεν το χρειάζω. Βασικά, άστο εδώ. Τις παντόφλες δεν χρειαζόμαστε. Κάτω. Τις πέταξα. Καλέτσι! Λοιπόν, αφήνουμε αυτά εδώ. Λοιπόν, πάμε. Ή από τη μέση μου, ωραία. Λοιπόν, έχουμε εδώ άλμπουμ, ωραία. Πρώτη σελίδα, εγώ δεν τα βάζω με τη σειρά. Βάζω με ομάδες Liverpool. Και από την πίσω σελίδα, τότε να. Δείτε και τους άλλους παίκτες της Liverpool. Μπράβο! Και μη σας θυμίζω αυτόν εδώ, ξέρετε καλά ποιος είναι αυτός. Μπράβο! Λοιπόν, δείτε την Tottenham όλοι. Πάμε επόμενη. Πίσω στην Tottenham, στην πίσω σελίδα δεν έχει κάτι. Δείτε την Bayern Μονάχους. Πολύ ωραία. Έχει Μανέκι, Μιχσανά, εντάξει. Καλή ομάδα. Πάμε Sporting. Επόμενο. Εδώ. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Anyway. Paris Germain. Που και ο Ντεμπελέ κέρδισε την μπάλα. Τη χρυσή. Μπράβο Ντεμπελέ. Λοιπόν, θα σου πω τους παίκτες της Παρίς. Μαρκουίνιος, Μέση, Εμπαπέ, Κιπεμπέ, Σάντσες, Βιτίνια, Εμπαπέ πάλι, Μάρκο Βεράτη. Δεν έχω Ντεμπελέ ρε φίλε. Ρε φίλε. Λοιπόν, εδώ. Κάζου. Οκ, καλή ομάδα. Δεν έχω να πω κάτι. Σε λίγο, μπρο, πρέπει να φτάσουμε. Σε λίγο είναι το επόμενο challenge. Καλά, θα το δείξουμε και μετά, γιατί είναι τεράστιο αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε την ομάδα αυτή. Ούτε αυτή ξέρω πώς λέγεται. Ανεβάει και αυτό. Ούτε αυτή. Α, καλό, είμαι άχρηστος, μπρο. Και αυτή εδώ. Δεν θυμάμαι τίποτα. Λοιπόν, Άγιαξ. AC Milan. Εντάξει, και αυτή καλή ομάδα. Με Ζιρού, Χερνάντες,
Καλούλου, Μαϊνάν, πολύ καλή. Το Μόρι. Λοιπόν, Ρεάλ Μαντρίτης. Για φανς Ρονάλντο, δεν τον έχω. Τον έχω όμως πιο εκεί. Είναι το άλλο challenge τώρα. Λοιπόν, θα το δείξουμε μετά. Μετά είναι η τέτοια. Η Μιλάν, η Ίντερ Μίλαν. Λοιπόν, πάμε επόμενο challenge. Είναι 10 push-ups, 10 push-ups, 10 push-ups, 10 push-ups. Όντως, μπράβο, 10 push-ups. Πάμε, ερχόμαστε εδώ. Και ξεκινάμε. Αυτό δεν μετράει τώρα. Πάμε, ξεκινάμε. Πόσα είπα, 10. 10. Οκ. Συνεχίζουμε με το άλμπου. Ρε φίλε. Λοιπόν, Ίντερ Μίλαν. Δεν την ξέρω. Να τη ομάδα, αν την ξέρετε. Αυτή εδώ είναι. Εγώ δεν την ξέρω. Για να δω λίγο τους παίκτες, νομίζω, αν την ξέρω. Σκόρδα. Όχι. Λοιπόν, εδώ. Ποιο είναι αυτή, ρε. Α, την ξέρω αυτήν. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται, ρε φίλε. Αυτή εδώ, τέλος πάντων. Να τη ομάδα. Εδώ. Να τη. Δείτε. Δεν ξέρω πώς λέγεται, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, εδώ. Όντως τώρα, ούτε αυτή θυμάμαι. Ρε, αυτή θυμόμουν πώς τη λένε. Τέλος πάντων, αλλά αυτή. Για να δω παίκτες. Οκ. Μπαρσελόνα. Όπως καταλαβαίνετε είμαι φαν Μέση. Anyway, μη μιλάς. Εσένα σε βλέπω που είσαι φαν Ρονάλντο. Και μη μιλάς, όμως είναι καλύτερο. Λοιπόν, εδώ πέρα Μπαρσελόνα. Καλά, εντάξει, εγώ δεν ανταγωνίζομαι. Και όμως και ο Ρονάλντο καλή είναι, μπρο. Και αυτοί το έχουν πει και οι ίδιοι αυτό έχουν πει, ρε φίλε. Όλοι μας λένε ότι είμαστε μπλα μπλα μπλα. Αυτός είναι καλύτερος, τέλος πάντων. Μπαρσελόνα. Sorry για Ρονάλντο φαν. Ομαδάρα, φίλε, ήταν παλιά η Μπαρσελόνα. Α, να ο Ντεμπελέ, τον έχω εδώ. Α, τον έχω τον Ντεμπελέ εδώ. Πάνε εδώ, πάρτε Ντεμπελέ. Εδώ ο Ντεμπελέ, νάτος αυτός. Δεν φαίνεται, ρε. Τέλος πάντων, πάμε. Manchester City. Έχω και Χάλαντ εδώ πάνω. Ωραία, φίλε. Ατλέτικο. Ολυμπιακός, sorry. Δεν έχω άλλη ομάδα. Chelsea. Manchester United. Τώρα θα δείτε το Ρονάλντο ή Ρονάλντο φαν. Ρονάλντο, παιδιά, Ρονάλντο φαν είναι εδώ. Οκ. Χαρήκατε τώρα και το Ρονάλντο και το Μέση. Και η Manchester City, εντάξει, ομαδάρα ήταν παλιά και αυτή. Και η Barcelona και η Manchester City. De Gea, Dalot, Varane, Martinez, Μαλάσι, Αντώνη, Μπρούνο Φερνάντες, Κασεμίρο, Ρισκέν, Σάντς, Ράσφορντ, μπρο. Εν τω μεταξύ η Barcelona ήταν τερματισμένη. Μέση, Νεϊμάρ,
Είχε και το Ροναλντίνιο νομίζω. Δεν θυμάμαι τώρα. Λοιπόν, έχουμε εδώ πρόχειρες σελίδες για να γεμίσει το άλμπουμ αυτές εδώ. Πάρτε δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, για να δω κάτι, πέμπτη, έκτη, έβδομη, λοιπόν, βγάζω 2 κάρτες που είναι τερματισμένες. Όγδοη, ένατη, δεν θυμάμαι, ένατη. Λοιπόν, και οι καλύτερες μου κάρτες αυτό εδώ το άλμπουμ που έχω τύχει από φακελάκια. Πρώτα, εντάξει, ας την πούμε καλή. Είναι καλή. Λοιπόν, χρυσή. Θέλω να μαντέψετε, δεν είναι παίκτης, είναι ομάδα. Όχι, δεν είναι ομάδα. Είναι κάποιοι invisible card. Είναι δηλαδή 4 παίκτες. Ωραία. Λοιπόν, είναι χρυσή. 303 συνολικά. 303. Λοιπόν, είναι ο ένας Βραζιλιάνος, ο άλλος Βέλγος, ο άλλος Ολλανδός και ο άλλος Γερμανός, νομίζω. Λοιπόν, είναι πρώτος Νεϊμάρ, Κουρτουά, Φαντάικ και Κίμιχ. Κοιτάξτε εδώ, μιλάμε καρτάρα, φίλε. 303 σύνολα. Και οι άλλοι 300 σύνολο, αλλά πιστεύω είναι πιο καλή. Είναι ένας παίκτης Top Master, παίζει επίθεση, νομίζω, επίθεση παίζει. Είναι από τη Λίβερπουλ και είναι Αιγύπτιος, το βρήκατε. Είναι ο Μουχάμετ Σάλαχ, με υπογραφή εδώ πέρα. Η καλύτερη κάρτα που έχω. Και ας την περνάει αυτή που είναι 303 και αυτή 300 σύνολο. Αλλά για μένα είναι καλύτερη. Μπρο, πότε πέρασαν τόσο γρήγορα. Πόσο γρήγορα περνάνε τα λεπτά. Πόσο γρήγορα, μπρο. Είπα 30 λεπτά θα το κάνω. Πάμε 40. Άιντε. Μπρο, είναι στο 23, σιγά. Πάμε 40. Λοιπόν, το επόμενο βασικά δεν είναι challenge. Θα αδειάσω λίγο εδώ πέρα. Είναι challenge βασικά γιατί θα σηκωθώ. Θα αδειάσω λίγο εδώ για 10 δεύτερα, 3. Εντάξει, οκ, έπιασε. Λοιπόν, τώρα έφερα πάλι την μπάλα γιατί συνειδητοποίησα ότι μου πέσε κάτω. Και τώρα δεν ξέρω τι να κάνω. Έχω ένα μάτι. Σε φάση έτσι ξεκίνησα, καλά θυμάμαι. Τι φάση. Γεια σου. Εγώ στην αρχή. Γεια σου ρε. Γιατί δεν έφερα την παντοφλά. What the fuck. Μόνο επόμενο τώρα. Σε φάση. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνω κάτι τέτοιο τώρα. Λοιπόν, σε φάση μάγκες. Κοίτα εκεί.
Γιμπρίμιλο. Δεν φας μάγκες. Κοίτα και. Bread με water. Σε φας οι μάγκες. Κοίτα και. Σε φας οι μάγκες. Πρώτος τρόπος, οι μάγκες. Κοίτα και. Δεύτερος τρόπος. Το παίζουν ότι ξέρουν να κάνουν το σου. Γιατί φαίνονται όλα μαύρα. Όταν πάω από Κύπρο φαίνονται μαύρα. Είναι... Μπρο, τι είναι αυτό. What the fuck. Ρε φίλε, πρέπει να αλλάξω καναπέ. Λοιπόν, για τέτοιο την κάμερα πρέπει να αλλάξω καναπέ και να πάω στον δίπλα. Οκ. Θα πηδήξω. Αν ακουμπήσω πάτωμα χάνω, οκ. Λοιπόν, πετάω την κάμερα. Ρε φίλε. Παραλίγο. Bring me l'aquatino! Bring me l'aquatino! Οι άνθρωποι το 2025. Combinazione! Έλα ρε, μπες στείλε brain rot. Τι στο γίνεται εκεί έξω. Σε φάση μπρο. Τρίγωνα κολλαντό. Άμα έχω χαζέψει και εγώ φίλε. Τρίγωνα κολλαντό. Στη γειτονιά ήρθαν τα Χριστούγεννα εκεί από τα χρόνια. Μισάζω. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνω. Θα κοιμηθώ. Background, χάλια background. Λοιπόν, καλή νύχτα. Όχι εντάξει μπρο, σιγά μην κοιμόμουν. Λοιπόν, τέλειο background. Fuck. Λοιπόν, παιδιά. Λοιπόν, εσύ που βλέπεις το βίντεο, κλείσε το ένα μάτι. Κλείσε το. Κλείσε το ένα μάτι. Οκ. Καλά, εντάξει. Κλείσε το ένα μάτι, μπρο. Σ' άρεσε, φίλε μου. Λοιπόν, άνοιξε το στόμα. Έχω χαζέψει, μπρο. Σε φάση. Κοίτα, το τρώω. Φίλε, το τρώω, κοίτα. Το τρώω, Ποιος έχει τόσο μεγάλο στόμα? Κανένα. Λοιπόν, θα κάνω α στην κάμερα και θα το ρίξω στην κάμερα. Έλα ρε, μπες μου στο στόμα. Δεν μπαίνει.
πάρε, ωραία γεύση. Δεν χωρά στο στόμα μου. Λοιπόν, πέρασαν 30 λεπτά. Επόμενο challenge. Είπα θα το κάνω για 40 λεπτά. Λοιπόν, επόμενο challenge. Ποδήλατο μέχρι να πάει 42. Γεια σας. Φεύγω για ποδήλατο. Αν πάρε μπρο, έχει και music. Κάτσε ρε μαλάκα, περνάει ο παλιατζής. Μισό Πού είσαι ρε? Ναι, εντάξει. Γεια σου ρε, πού είσαι? Καλά μπρο, έχω χαζέψει. Λοιπόν μπρο. Τι βρίσκεις Μενέλη? Τι παίζεις εσύ με μορφιά μου? Γεια σου γεια, πού είσαι? Γεια σου βρε αγάπη μου. Πάρε! Κουτουλά συνέχεια. Κάμα. Αχ, το χέρι μου έφελα. Ο τύπος κρατάει την κάμερα με ένα χέρι. Γιατί κρατάει αυτό. Λοιπόν, θα παίξω τάβλη. Έλα βασούλια εδώ. Να παίξεις τα μητάλα. Ρε γιαγιά, σταμάτα πια. Μας έπαιξες. Όχι. Γεια. Τουμ σάχουρ, τότε τόσο. Αγαλά μου. Σαχούρ. Έλα βάσω να βάλω το ταντάκι. Κοτάφ. Λοιπόν, θα παίξω τάφλι μόνος μου. Παίξε αγάπη μου. Μαύρα εναντίον άσπρα. Λοιπόν, τα στείνω. Έλα βάσω, βάζω, πού πας. Λοιπόν, θα μετρήσω πόση ώρα κάνω για να τα στήσω. Εν τω μεταξύ τώρα δεν παίζω μπρο. Ούτε τα στείνω. Τζούνι, ρίξε μόνος σου. Τι φάση. Να παίρνεις και με τα δύο. Για αυτό κάνω. Μπράβο Βάσα. Ρε φίλε. Μπρο, τώρα δεν τα στείνω. Θα τα στήσω στο τέλος. Όχι στο τέλος. Θα τα στήσω με μαγικό τρόπο. Τώρα δεν τα στείνω. Τώρα ετοιμάζω τα μαγικά μου. Περιμένετε. Τώρα ετοιμάζω τα μαγικά μου. Ρε φίλε, πρέπει να κάνω το μαγικό potion. Το μαγικό ποτό. Και ένα. Μετρήστε μαζί μου ρε βλέ. 1, 2, 3, 4. Γιαγιά σταμάτα. Είναι αυτοί που βλέπουν ρε γιαγιά. Αν το δεις και εσύ με τα μέτρα. 1, 2, 3. Ωραία, έτοιμο. 6, 7. Φτιάχνουμε, είναι μια χαρά. 10. Σταμάτα. Ρε φίλε, τώρα μου το χάλασες. Sorry, εγώ. Ρε γιαγιά. Έλα αγάπη. Ρε να σου όλα. Μου τα χαλάσατε όλα. Πρέπει να ξανακάνω τα μαγικά μου. Πάμε πάλι ρε παιδιά. 1, 2, 3. Ωραία λοιπόν, έτοιμα πάλι. Λοιπόν πάμε, οκ. Τώρα θα παίξω τάβλη και όποιος νικήσει... Νίκησε! Λοιπόν πάμε. 5 και 5 βοηθήστε με. 11, 10. Μαλάκα καλά. 10. Οκ, 10. 10, τίποτα, μαύρα. 5, 6, 7, 8, 9, τίποτα. 6, 7, 8. Όχι μπρο, 6. 1, 2, 3, 4. Επόμενο. 2 και 2, 4. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, επόμενο άσπρο. 6 και 1. 1, 6. Επόμενο. Μαύρα. Μαύρα ή άσπρα. Γράψτε κάτω. Ποιος θα νικήσει. 5, 6. Κάτω 1. Επόμενο. 6. Επόμενο.
Μαύρα. 2 και 5. Έτοιμα. 6 και 1. 6 και 1. Τα άσπρα έχουν πάρει φόρα. Μαύρα. 3. 7. Οπότε 6 και 1. Επόμενο. 6. Κι άλλο τα άσπρα κατέβασε. Αλλά 6 και 5. Καλό. 6 και 5. Ωραία. 3 και 3. Πόρε φίλε, έχουν πάρει φόρα εδώ τα άσπρα. Ω, τα μαύρα τους απαντάνε όμως. 2, 3, 1, 2, 3. Επόμενο. 6. Ωραία φίλε, τα μαύρα έχουν πάρει και αυτά φόρα τώρα. Φορά τώρα! Μπρο, τι φας? Πήγε σταμάτα. Εγώ φτιάχνω τραγούδια μόνος μου. Λοιπόν, 6 και 6, 12, οπότε κατέβασαν 2 τα άσπρα. Απαντάνε αμέσως, θύμωσαν, μαύρα. 6, όπα ρε. Κάτσε ρε. 1, όπα κάτσε. 1. Επόμενο, 1 και 6. 1 και 6 κατέβασε. Κατέβασαν 2 τα μαύρα. Ωραία. Επόμενο, άσπρα. 1, πάγκαλος. 1. Όχι, εδώ είναι ρε. 1 και... Αυτό, 1. Και 5 είχε 5. 1 και 5. Κατέβηκε. Επόμενο, έχουν μείνει άλλα 3 στα άσπρα και άλλα 4, 4 στα μαύρα. Ποιος θα νικήσει, ποιος θα τα κατεβάσει πρώτος, για να δούμε. 5. 1, 2, 3 και 5. Καλή βολή για τα μαύρα. 1 και 1 κάνει 2. Κρίμα. 1, 2. Τα άσπρα δεν απαντάνε. Μαύρα. 3 και 5. Καλό. Και 3, 1, 2, 3. Ωραίο, καλό. Πάμε επόμενο, άσπρα. 5 και 5, 10. Δεν μας κάνει κάτι επόμενο. 6 και 1. Τα μαύρα νίκησαν. Τα μαύρα πήραν εκδίκηση. Πήραν εκδίκηση και νίκησαν. Για να δούμε τα άσπρα. Αν νικήσουν σε 20 δευτερόλεπτα, μείνει ισοπαλία. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τίποτα. Οπότε δεν νίκησαν. 5, 1. Τους είχε μείνει μόνο 1 για να νικήσουν, αλλά δυστυχώς έχασε. Παίξαμε και τάβλη. Πότε 39 λεπτά. Βρε 39 λεπτά. Καλά, θα τέτοιο το βίντεο έτσι, okay. Το βίντεο θα το χάσω έτσι. Το κλείνουμε το τάβλι λοιπόν. Λοιπόν, αποχαιρετούμε όταν πάει 40. Τι άλλο να σας κάνω, αφού σας έπαιξα. Εσείς, ποιο ψηφίσατε θα νικήσει? Τα άσπρα ή τα μαύρα? Αλήθεια, πείτε. Πείτε, φωνάξτε. Τι, δεν ακούω ρε φίλε. Φώναξε. Θα τους ξεκουφάνεις όλους από τη γειτονιά. Εκτός αν είσαι σε πολυκατοικία. Μπράβο ρε φίλε, έτσι. Άιντε πια.
Γεια σας παιδιά, 40 λεπτά done. Καταφέραμε το challenge και δεν έχουμε άλλο challenge τώρα, δεν πέρασαν 5 λεπτά. Γιατί πήραμε από το τάβλι, οπότε θέλω να σας δείξω κάτι που δεν πέρασαν 5 λεπτά. Είμαι πάνω στον καναπέ, οκ. Κοίτα, κοίτα. Ουα, ακούμπησα. Κοίτα, κοίτα. Περπατάω. Γεια σας.